τμήματός μας έχει καθιερωθεί πλέον, καθώς γίνεται τα τελευταία 20 χρόνια, και αποσκοπεί στο να τιμήσουμε συμβολικά τους μαθητές των λυκείων της Κέρκυρας και των Παξών, που έχουν πετύχει στις τελευταίες εισαγωγικές εξετάσεις στα πολυτεχνία και τις πολυτεχνικές σχολές της χώρας. Θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση της αναγνωστικής εταιρείας Κέρκυρα στο πρόσωπο του συναδέλφου Θανάση Μακρύ για την παραχώρηση της αίθουσας που βρισκόμαστε. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω όλους σας για την παρουσία σας, αλλά θα μου επιτρέψετε ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τους πρώην Προέδρους του Τμήματος Κέρκυρας, τους κύριους Νικόλαο Σπίνγκο και Νικόλαο Τρίαντο, καθώς και τον Περιφερειακό Διευθυντή Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, τον κύριο Πέτρο Αγγελόπουλο, για την παρουσία του στη σημερινή εκδήλωση. Απευθυνόμενος στους νεοεισαχθέντες φοιτητές, θέλω να σας πω ότι εισαχθήκατε στις σχολές σας έχοντας τις καλύτερες επιδόσεις σε εξετάσεις πανελληνίου επίπεδου από όλους τους συμμαθητές σας, καθώς ως γνωστόν οι σχολές αυτές έχουν ιδιαίτερα υψηλές βάσεις. Η επιτυχία αυτή είναι αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς που υπερβαίνει και το ένα έτος και γι' αυτό σας αξίζουν συγχαρητήρια. Οι σπουδές που παρέχονται στις σχολές σας θα έχετε ήδη αντιληφθεί σε αυτό το δίμηνο, τρίμηνο που παρήλθε, ότι είναι ιδιαίτερα υψηλού επίπεδου, κάτι που αναγνωρίζεται από διεθνείς οργανισμούς αξιολόγησης εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, τη διεθνή ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά και την αγορά εργασίας, καθώς οι απόφοιτοι αυτών των σχολών ήταν και είναι ευπρόσδεκτοι στην αλλοδαπή για περαιτέρω σπουδές και για εργασία όπου και διαπρέπουν. Το πρόγραμμα των σπουδών, εκτός από τη θεωρητική κατάρτιση του επιστήμονα, περιλαμβάνει και ίσως και είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι των σπουδών σας, την πρακτική εφαρμογή της θεωρίας, η οποία συνιστά και το σημαντικότερο τμήμα της εκπαίδευσής σας. Διότι ο ρόλος του μηχανικού είναι η δημιουργική πρακτική εφαρμογή των επιστημονικών αρχών στο σχεδιασμό και την ανάπτυξη κατασκευαστικών δομών και έργων, με κύριο γνώμονα την ασφάλεια της ανθρώπινης ζωής, της περιουσίας και την οικονομία. Γι' αυτό το λόγο σας προτρέπω τώρα που βρίσκεστε σε αυτή τη φάση της ζωής σας, στην αρχή των σπουδών σας, να αντλήσετε όσο το δυνατόν περισσότερη επιστημονική γνώση, μαζί με τις άλλες εμπειρίες που φυσικά θα έχετε σε αυτή την περίοδο της ζωής σας, καθώς αυτές είναι που θα σας διαμορφώσουν στο μέλλον τόσο σαν επιστήμονες όσο και σαν άνθρωπος. Το χρονικό διάστημα των σπουδών, όπως γνωρίζετε, είναι 50 ετές, είναι περισσότερο από τις συνήθεις σχολές και είναι αρκετό και ολοκληρώνεται και με την εκπόνηση της διπλωματικής εργασίας, οπότε τότε θα αποκτήσετε τον τίτλο του διπλωματούχου μηχανικού και θα εγγραφείτε στο τεχνικό επιμελητήριο, κατοχυρώνοντας έτσι την επαγγελματική σας υπόσταση και τα δικαιώματα στην αντίστοιχη ειδικότητα. Βέβαια, φέτος, μαζί με τη δική σας εισαγωγή στις ελληνικές πολυτεχνικές σχολές, συμπίπτει και η ανακοίνωση της λειτουργίας παραρτημάτων ξένων πανεπιστημίων ιδιωτικών στην Ελλάδα και παραρτήματα βέβαια, καθώς δεν ήταν εφικτή η εξασφάλιση της κοινοβουλευτικής ή και κοινωνικής πλειοψηφίας προκειμένου να τροποποιηθεί η συνταγματική επιταγή του άρθρου 16 του υπάρχοντος συντάγματος. Το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, με παρεμβάσεις του τα τελευταία χρόνια, υπήρξε ιδιαίτερα προβληματισμένο για την λειτουργία τέτοιων σχολών, ιδίως αυτών που απαιτούν ακριβές υποδομές και μεγάλο αριθμό διδασκών. Καθώς επίσης είναι και επιφυλακτικό απέναντι στην αναγνώριση της επιστημονικής επάρκειας των αποφύτων αυτών των σχολών. Εσείς πάντως σίγουρα θα δικαιωθείτε για την επιλογή σας, για τον αγώνα σας, για την εισαγωγή σας στις δημόσιες ελληνικές πολυτεχνικές σχολές. Το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος είναι ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, το οποίο ιδρύθηκε το 1923 από τους απόφοιτους του Μεξοβίου Πολυτεχνείου. Μετράει ήδη 100 χρόνια παρουσία στη χώρα μας και αριθμεί περισσότερο από 150.000 μέλη. Σκοπός του είναι η προαγωγή της επιστήμης στους τομείς που σχετίζονται με τις ειδικότητες των μελών του,
και την αξιοποίησή της για την οικονομική, κοινωνική και πολιτιστική ανάπτυξη στη χώρα στο πλαίσιο των αρχών της αειφορίας και της προστασίας του περιβάλλοντος. Επίσης, είναι ο θεσμοθετημένος τεχνικός σύμβουλος της πολιτείας, αν και πολλές φορές δεν εισακούεται από αυτήν, ενώ είναι και μέλος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Εφαρμοσμένων Επιστημόνων και Μηχανικών. Βέβαια, το τεχνικό επιμελητήριο είναι και ο χώρος που συνυπάρχουν όλοι οι μηχανικοί, διαφόρων ειδικοτήτων και γενεών. Είναι ένας ζωντανός χώρος με θεσμοθετημένα όργανα και επιτροπές που επεξεργάζεται τα θέματα που απασχολούν την κοινωνία, προσεγγίζοντάς τα με επιστημονικά, τεχνητικά και οικονομικά κριτήρια. Η γνώμη του έχει πάντα βαρύσουνα σημασία σε εθνικό επίπεδο, αλλά και περιφερειακό. Ενώ για το νησί μας, το μέγεθός του, είναι ιδιαίτερη σημαντική η λειτουργία του Περιφερειακού Τμήματος Κέρκυρας για περισσότερο από 30 χρόνια, τόσο για την κοινωνία και τους φορείς, όσο και για εμάς τους ίδιους, τους διπλωματούχους μηχανικούς και για εσάς αύριο. Βέβαια, το μεγάλο κεφάλαιο του τεχνικού επιμελητηρίου, προκειμένου να έχει και να εκπληρώνει τον παραπάνω ρόλο, δεν είναι άλλο από τα μέλη του. Τους μηχανικούς που με την επιστημονική τους γνώση και τη συναίσθηση ευθύνης απέναντι στην κοινωνία πράττουν το έργο τους. Με την αποφύτισή σας, λοιπόν, θα ενταχθείτε και εσείς στο Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος και στο επιστημονικό τεχνικό δυναμικό της χώρας ως φορείς νεότερης και σύγχρονης επιστημονικής γνώσης, μετουσιώνοντας έτσι τη συνέχεια, την εξέλιξη και την πρόοδο του ιδίου του φορέα. Όσο δεν αφορά τον επαγγελματικό χώρο των μηχανικών, θέλω να σας ενημερώσω εσάς τους νέους εισαχθέντες φοιτητές ότι όλες οι ειδικότητες αποφύτων μηχανικών αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα απορροφούνται άμεσα στην αγορά εργασίας και υπάρχουν μηδενικά ποσοστά ανεργίας ή ετεροαπασχόλησης. Βέβαια, οι αμοιβές στη χώρα μας υπολείπονται πολύ από τις αμοιβές σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως βέβαια και σε άλλους τομείς εργασίας, με αποτέλεσμα τη φυγή των πολλών νέων επιστημόνων στο εξωτερικό. Ευθύνη δική μας και της πολιτείας πρώτιστα είναι να αρθεί αυτή η ανισότητα και να βελτιωθούν οι εργασιακές συνθήκες στη χώρα μας για όλους μας. Εξάλλου, μια χώρα ή μια αγορά εργασίας που διώχνει παραγωγικά άτομα υψηλής εξειδίκευσης, ενώ προσελκύει αντίστοιχα άλλα χαμηλή, σίγουρα δεν μπορεί να κινηθεί στην κατεύθυνση της προόδου, της σταθερής και αειφόρου ανάπτυξης. Τέλος, θέλω να σας ευχηθώ καλή πρόοδο και να συγχαρώ και τις οικογένειές σας, καθώς όλοι γνωρίζουμε ότι το αποτέλεσμα που σήμερα εμείς επιβραβεύουμε είναι αποτέλεσμα συνολικής οικογενειακής προσπάθειας, τόσο σε ηθικό, συναισθηματικό και υλικό επίπεδο. Από την εποχή που εσείς ξεκινάτε να προετοιμάζετε μέχρι και την εποχή που θα αποφοιτήσετε από τις σχολές σας. Σας ευχαριστώ και καλή χρονιά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ευχόμαστε χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία, ευημερία και πρόοδο. Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας, μια εκδήλωση που αποτελεί θεσμό για το Περιφερειακό Τμήμα Κέρκυρας του ΤΕΕ. Είναι χαρά και τιμή η παρουσία σας όλων σας εδώ. Εκφράζουμε τα συγχαρητήριά μας στους νέους φοιτητές για τη σημαντική επιτυχία που σημείωσαν και τους ευχόμαστε καλές σπουδές. Εκφράζουμε συγχαρητήρια επίσης και στις οικογένειές τους για τη στήριξη και την καθοδήγηση. Μαζί μας παρευρίσκονται, εκτός από τα μέλη της διοίκησης του φορέα μας και τους επίσημους προσκεκλημένους που προανέφερε ο Πρόεδρος και αποτελεί ιδιαίτερη τιμή η παρουσία τους, οι Πρόεδροι των Κλαδικών Συλλόγων Διπλωματούχων Μηχανικών Κέρκυρας και οι Πρόεδροι της Εμνιδάς Κέρκυρας. Στο σημείο αυτό θα καλέσουμε τον κύριο Αθανάσιο Μακρύ, Πρόεδρο της Αναγνωστικής Εταιρείας και πρώην Αντιπρόεδρο του Περιφερειακού Τμήματος, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ Γιάννη, κυρίες και κύριοι, με μεγάλη συγκίνηση παίρνω τον λόγο για να σας εκφράσω θερμά συγχαρητήρια. Είσαστε άξιοι μιας προσπάθειας η οποία υπήρξε επιτυχής για σας και θα τη δείτε και στην υπόλοιπη ζωή σας. Ο μηχανικός είναι κάτι άλλο. Σας το λέει ένας ίσως από τα παλιότερα μέλη του Τεχνικού Επιμελητηρίου που βρίσκεται εδώ και σας λέει επίσης, σας διαβεβαιώνει ότι το Τεχνικό Επιμελητήριο είναι το σπίτι του μηχανικού. Έτσι πρέπει να το δείτε, γιατί σε κάθε δυσκολία, σε κάθε προσπάθειά σας, είναι βέβαιο ότι το Τεχνικό Επιμελητήριο θα αποτελέσει αρρωγό.
Σας συγχαίρω. Ελπίζω να έχετε πάντα επιτυχίες στη ζωή σας. Καλή πρόοδο. Σας ευχαριστώ πολύ που έλαβα τον λόγο. Στη συνέχεια θα καλέσουμε τον κύριο Πέτρο Αγγελόπουλο, Περιφερειακό Διευθυντή Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από εμένα, κύριε Πρόεδρε του ΤΕΕ και Χείρας, κύριε Μετανινέ, κύριε Πρόεδρε της Αναγνωστικής Εταιρείας, κύριε Μακρύ, αγαπητοί Αντιπρόεδροι, αγαπητοί μαθητές, αγαπητές μαθήτριες, κυρίες και κύριοι, εκπαιδευτικοί, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ, σε αυτή την εξαιρετική αίθουσα, σε αυτή την πανέμορφη εκδήλωση, την ετήσια εκδήλωση βράβευσης των μαθητών που πέτυχαν στις πολυτεχνικές σχολές από τη διοίκηση του Τεχνικού Επιμελητηρίου του Περιφερειακού Τμήματος Κερκύρας. Θέλω να συγχαρώ εγκάρδια όλους και όλες που πέτυχαν τους μαθητές και τις μαθήτρες της Κέρκυρας, που με πολύ κόπο, αγώνα και ιδιαίτερη προετοιμασία κατορθώσατε να πετύχετε το στόχο σας, την εισαγωγή σας στα πολυτεχνία και στις πολυτεχνικές σχολές της χώρας. Οι κοπιαστικές προσπάθειες όλων των προηγουμένων χρόνων επιβραβεύτηκαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για εσάς, ανοίγοντάς σας νέους ορίζοντες. Πολλά συγχαρητήρια αξίζουν επίσης στους γονείς για την πολύπλευρη στήριξη και το δύσκολο αυτό αγώνα όλα αυτά τα χρόνια, που ήταν είτε ηθική υποστήριξη, είτε ψυχολογική, και με όλα τα μέσα που οι γονείς διαθέτουν. Ιδιαίτερες ευχαριστίες και συγχαρητήρια στους καθηγητές και τις καθηγήτριες που κατά τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς στάθηκαν αρρωγοί και συμπαραστάτες των παιδιών σε αυτή τη δύσκολη διαδρομή και συνέδραμαν καθοριστικά στην επιτυχία τους. Οι φετινές επιτυχίες των παιδιών μας δείχνουν υψηλό μαθησιακό επίπεδο. Και για αυτή την προσπάθεια και τη δύναμη που επιδεικνύουν, κάνοντάς μας υπερήφανους, υποσχόμαστε ότι και εμείς σαν εκπαίδευση θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να συνεχίσει το νησί της Κέρκυρας να γνωρίζει τέτοιες επιτυχίες. Εύχομαι στους επιτυχώντες και τις επιτυχούσες ολόψυχα να ζήσετε το όνειρό σας, να ανταποκριθείτε με επιτυχία στο νέο κύκλο σπουδών σας και να πετύχετε τους στόχους σας, ώστε να μπορέσετε να χτίσετε ένα καλύτερο μέλλον για τον εαυτό σας και ένα καλύτερο μέλλον για τη χώρα μας. Κλείνοντας, να ευχαριστήσω ξανά για ακόμη μια φορά τους εκπαιδευτικούς μας για την αγαστή συνεργασία, εμπιστοσύνη και δύναμη με την οποία οδήγησαν τη μαθητική κοινότητα των Ιωνίων Νήσων και ειδικότερα τα παιδιά της Κέρκυρας στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ολόψυχες ευχές για καλή αρχή στη φοιτητική σας ζωή, που θα διευρύνει τους ορίζοντές σας και θα σας φανερώσει νέες προκλήσεις και προοπτικές. Καλή πρόοδο, καλή σταδιοδρομία, χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα συνεχίσουμε με την βράβευση, η οποία θα γίνει με αλφαβητική σειρά, ενώ στο τέλος θα εκφωνηθούν τα ονόματα των επιτυχόντων που δεν μπόρεσαν να παρευρεθούν στη σημερινή μας εκδήλωση. Τον πρώτο συγχαρητήριο τίτλο θα επιδώσει ο πρόεδρος της Αναγνωστικής Εταιρείας και πρώην αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Τμήματος, κ. Αθανάσιος Μακρύς, πολιτικός μηχανικός. Ο κύριος Αγάθος Μιχαήλ του Εμμανουήλ του Ιωάννη έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης.
κύριος Αγάς Χρήστος Παναγιώτης του Κέσαρη έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Σχεδίασης Προϊόντων και Συστημάτων του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ευχαριστούμε κύριε Μαθήση. Ο πρώην πρόεδρος του Περιφερειακού μας Τμήματος, κύριος Νικόλαος Φίγκος, αγρονόμος και τοπογράφος μηχανικός, παρακαλούμε να εκδώσει το δεύτερο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Ασημόπουλος Σοκράτης του Μιχαήλ έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ο κύριος Ατζαρίτης Αντώνιος του Λουίτζη έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο πρώην πρόεδρος του Περιφερειακού μας Τμήματος, κύριος Νικόλαος Τριέντος, διπλωματούχος καλλιτρολόγος μηχανικός, παρακαλούμε να προσέχει, να δώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Αυγούστης Μάριος Πυρίδων του Γεωργίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Ο κύριος Βασιλάκης Ελευθέριος Νικόλαος του Λαζάρου έχει εισαχθεί στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Βεδούρας Κωνσταντίνος του Σπυρίδωνος έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ο κύριος Βριώνης Δημήτριος του Γερασίμου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών. Ο πρόεδρος του Περιφερειακού μας Τμήματος, ο κύριος Γιάννης Μεταλλινός, πολιτικός μηχανικός, παρακαλούμε να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Η κυρία Ασπιώτη Φεναρέτη του Κωνσταντίνου έχει σταθεί στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών και Πανεπιστημίου Θράκης. Η κυρία Βασιλάκη Κατερίνη του Ιωάννη έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρονικών Μηχανικών του Πολυτεχνείου Κρήτης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Φιλίππων Κασίμης, πρόεδρος της Αντιπροσωπείας του Περιφερειακού Τμήματος Πολιτικών Μηχανικός, να δώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Γελαβώτας Σπυρίδων του Νικολάου έχει εισαχθεί στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης.
Η κυρία Ζηνιάτη Μαρία Ελένη του Αριστίδη έχει εισαχθεί στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Η κυρία Ζωή Αθηνά του Δημητρίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Καβαδίας Ανδρέας του Γεωργίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο πρόεδρος του Περιφερειακού Τμήματος, κ. Γιάννης Μεταλλινός, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Γιαλινάς Άγγελος του Εμμανουήλ έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Πολυτεχνείου Κρήτης. Η κυρία Ζηνιάτη Αναστασία του Σεβαστιανού έχει εισαχθεί στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών. Ο κύριος Αλκίνος Βαλασσινός, μέλος της Διοικούσας Επιτροπής του Περιφερειακού Τμήματος Πολιτικός Μηχανικός, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Ρολιανίτης Γιώργιος Μιχαήλ του Στεφάνου, γεωγραφίας, Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ο κύριος Πέτρος Χαλμούκης, αντιπρόεδρος της Αντιπροσωπείας του Περιφερειακού Τμήματος, για να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Καλαμπόκης Δημήτριος του Λάμπρου έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Εθνικού Πρωτόκολλου. Η κυρία Μαρία Αναστασία Πεπεράτου, αρχιτέκτον μηχανικός, αντιπρόεδρος της Αντιπροσωπείας του Περιφερειακού Τμήματος, Γενικός Γραμματέας, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Καρτέρης Χρήστος Σεραφείμ του Νικολάου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Χωροταξίας. Ο κύριος Γιώργος Βούλγαρης, πολιτικός μηχανικός, μέλος της Διοικούσας Επιτροπής του Περιφερειακού Τμήματος, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Καρίδης Στέφανος Δαμιανός του Μάριου έχει εισαχθεί στη Σχολή. Η κυρία Κοντζιάλη Ναταλία Σπυριδούλα του Κωνσταντίνου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Επιστήμης Υλικών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Ο κύριος Μπαλατσινός Αλκίνος, μέλος της Διοικούσας Επιτροπής του Περιφερειακού Τμήματος, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Κόκαλης Νικηφόρος Πυρίδων του Νικολάου έχει εισαχθεί στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης.
Νικόλαος, μέλος της δικού σας Επιτροπής του Περιφερειακού Τμήματος, πολιτικός μηχανικός, με επιδόση στον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο, η κυρία Κόντου Φωτεινίδου Κωνσταντίνου. Έχει εισαχθεί στη σχολή μηχανικών του Πανεπιστημίου Παπαδάκη. Η κυρία Κορονάκη Μαρία Σπυριδούλα του Διονυσίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Χωροταξίας και Ανάπτυξης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Κουλούρης Σταμάτιος Θεόδωρος του Γεωργίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Χωροταξικών Μηχανικών του Πανεπιστημίου Θράκης. Ο κύριος Πέτρος Φαλμούκης, μηχανικός περιβάλλοντος, αντιπρόεδρος της Αντιπροσωπείας του Περιφερειακού Τμήματος, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Λεπτοκαρίδης Θεόδωρος του Φιλίππου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Παραγωγής και Διοίκησης του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης. Η κυρία Ιούκα Αναστασία Νεκταρίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών να προσέλθει ο κύριος Αυλονίτης Άρης Σπύρος, ηλεκτρολόγος μηχανικός, πρόεδρος του Συλλόγου Ηλεκτρολόγων Μηχανολόγων Μηχανικών Κέρκυρας. Η κυρία Μάνηση Κωνσταντίνα του Σπυρίδωνος έχει εισαχθεί στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Ο κύριος Μαραπίδης Φίλιππος του Κωνσταντίνου έχει εισαχθεί στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Να προσέλθει ο πρόεδρος του Περιφερειακού μας Τμήματος, κύριος Γιάννης Μεταλλινός, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Βαλατσινός Κωνσταντίνος του Χρήστου έχει εισαχθεί στη Σχολή Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Χασίμης Σπύρος, πρόεδρος της Αντιπροσωπείας του Περιφερειακού Τμήματος Πολιτικός Μηχανικός, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Μπαλατσινός Νικόλαος του Αλκίνο έχει εισαχθεί στη Σχολή. Για να τα πούμε λίγο. Στη συνέχεια, να προσέλθει η κυρία Άντζελα Θήμη, αντιπρόεδρος του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων Μηχανικών Κέρκυρας, για να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Βίκας Αχιλλέας του Νικολάου έχει εισαχθεί στη Σχολή Επιστήμης και Τεχνολογίας Υλικών του Πανεπιστημίου Κρήτης. Η
κυρία Μυρίλα Αλεξάνδρα του Σπυρίδωνος έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Χωροταξίας και Ανάπτυξης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ευχαριστώ. Στη συνέχεια να προσέλθει ο κύριος Νικόλαος Άνθης, πρόεδρος του Συλλόγου Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών Κέρκυρας, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Πάγκαλης Παύλος του Κωνσταντίνου έχει εισαχθεί στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Πολυτεχνείου Κρήτης. Η κυρία Πατέλη Αγγελική του Παναγιώτη έχει εισαχθεί στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Η κυρία Μίλκα Αργυρού, πρόεδρος της Εμβιδάς Κέρκυρας. Παρακαλούμε να προσέλθει, πολιτικός μηχανικός, να προσέλθει να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Ο κύριος Παπαϊωάννου Ευάγγελος του Κωνσταντίνου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίδη. Η κυρία Πάτρα Σοφία του Ιωάννη έχει εισαχθεί στη Σχολή Χημικών Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Να προσέλθει ο κύριος Αρκίνος Μπαλατσινός, μέλος της Δικούσας Επιτροπής, να επιδώσει τον επόμενο συγχαρητήριο τίτλο. Η κυρία Σταυρίδη Ερμιώνη Αντιόπη του Γεωργίου έχει εισαχθεί στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Πολυτεχνείου Κρήτης. Ο κύριος Σώμας Σταμάτιος του Νικολάου έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανικών Επιστήμης Υλικών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Να προσέλθει ο κύριος Γεώργιος Βούλγαρης, πολιτικός μηχανικός μέλος της Δικούσας Επιτροπής. Η κυρία Τζιούμα Κατερίνη Ειρήνη του Μιχαήλ έχει εισαχθεί στη Σχολή Επιστήμης των Υλικών του Πανεπιστημίου Πατρών. Και τέλος, ο κύριος Χαρίρ Αθανάσιος Άγγελος του Μουτάζ έχει εισαχθεί στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Αυτό ολοκληρώθηκε η βράβευση. Πριν μεταβείτε στον χώρο του εντευτηρίου της αναγνωστικής που θα παραθέσουμε ένα περιττή, οι φοιτητές θα προσέλθουν για μια ομαδική αναμνηστική φωτογραφία με τα μέλη της διοίκησης του φορέα. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά. Okay.